Χέρτου. Ακούς. Ακούς. Ακούς τι λέω. Χέρτου. Ξέρεις κάποιον που ακούει. Εμείς τον ξέρουμε, είναι διάσημος. Μπορείς να μας πεις το όνομά του. Όταν ήσουν μικρός, άκουγες τη μαμά σου, την κυρία Κατερίνα, το θείο Γιώργο, τη γιαγιά. Μπορείτε να βοηθήσετε λίγο να μας πει ο κάτι. Νομίζεις ότι κάποιος μας παρακολουθεί αυτή τη στιγμή. Νομίζεις ότι νοιάζεται κάποιος. Ακούς. Ακούς τι λέω. Χέρτου. Χέρτου μπρά. Ακούς τι λέω.
Άκουσες κάτι, δεν έχεις ιδέα πως νέες συμφορές πέφτουν πάνω στους αγαπημένους μας. Ιδέα δεν έχω αντιγόνη ούτε για συμφορές ούτε για χαρές από τη στιγμή που σε μια μέρα μέσα χάσαμε τα αδέλφια μας που αλληλοσκοτώθηκαν και από χθες τη νύχτα που έφυγε πια ο στρατός. Εγώ δεν ξέρω τίποτα, ούτε αν είμαι πιο ευτυχισμένη, ούτε αν... Είμαι σίγουρη γι' αυτό. Γι' αυτό σε φώναξα να έρθεις εδώ έξω μόνη σου. Μη τρέχει, έχεις σκοτεινιάσει, πες μου. Έβγαλε διαταγή ο κρέοντας ο ένας μας αδελφός με τιμές να ταθεί και ο άλλος να μείνει άθαυτος. Όπως λένε όλοι, ο Εθεοκλής πήγε τιμημένος όπως έπρεπε. Το σώμα του Πολυνήσου. Πολυνήσες πάει, διέταξε κανένας να μην το κλάψει, κανένας να μην το θάψει. Used to be left there, unwept and unburied, τροφή να γίνει στα όρια που περιμένουν. Διονύς γλυκύνθης Σαυρώνης ορός ύμπρος χάριν βορράς. Αυτά λένε διέταξε ο καλός μας ο κρέοντας. Για σένα και για μένα ναι. Και για μένα και έρχεται τώρα εδώ να τα διατάξει και δημόσια να πει πως το θέμα είναι σοβαρό. Και πως αν κάποιος τολμήσει να κάνει το παραμικρό. Ενάντια στην εντολή του, τον περιμένει δημόσιος λιθοβολισμός. Αυτά είναι τα νέα. Τώρα θα φανεί αν είσαι άξια της γενιάς σου να φοβηθείς και μας ντροπιάσεις. Τι να κάνω εγώ, τι μπορώ εγώ να αλλάξω. Σκέψου, θα θες να βοηθήσεις. Σε τι έχεις βάλει στο μυαλό σου. Να θάψουμε τον αδερφό μας. Αλήθεια, αυτό σκέφτεσαι, απαγορεύεται. Σκέφτομαι τον αδερφό μου και τον δικό σου αδερφό. Αν εσύ δεν θέλεις, εγώ δεν θα τον προδώσω. Είσαι τρελή, κακομοίρα που θα παρακούσεις τον κρέοντα. Αυτό στη δουλειά του και εγώ τη δική μου. Που είμαι αδελφή μου, άκουμε σκέψου τον πατέρα μας που χάθηκε μισητός από όλους και ντροπιασμένος που έβγαλε με τα ίδια του τα χέρια, τα μάτια του να μην βλέπει τις χαμένες τις πράξεις που ο ίδιος της φανέρωσε. Σκέψου αυτήν που ήταν και μάνα και γυναίκα του που έβαλε τέλος στην άθλια ζωή της. Σκέψου τα αδέλφια μας που μέσα σε μια νύχτα σκότωσαν ο ένας τον άλλον και τώρα οι δυο μας μόνες μας. Σκέψου τι κακό τέλος μας περιμένει αν πάμε κόντρα στην εξουσία και τον νόμο. Άκουμε! Δεν ακούω. Γυναίκες είμαστε, δεν μπορούμε να τα βάλουμε με τους άντρες και κάτι ακόμα. Αυτοί που μας κυβερνάνε είναι πιο δυνατοί από εμάς. Πρέπει να σκύψουμε το κεφάλι και σε αυτά και σε άλλα χειρότερα από αυτά. Εγώ λοιπόν ζητώ συγχώρες από τους νεκρούς και σκύβω το κεφάλι στους αφέντες. Δεν έχει νόημα να ζητάς πράγματα πάνω από τις δυνάμεις σου. Η δράση δίχως σύνορα γεννά παραφροσύνη. Δεν θα πέσω και στα πόδια σου τώρα πια και να μετανιώσεις. Εγώ δεν θέλω τη βοήθειά σου. Κάνε ό,τι νομίζεις. Εγώ θα τον θάψω κι ας πεθάνω τουλάχιστον. Εγώ θα αναβαθώ πλάι στον αγαπημένο μου τον αδελφό. Θα πληρώσω για άγιο έγκλημα όσοι απανουργήσασα. I have to please the dead far longer than I need to please the living. Γιατί εκεί θα μείνω για πάντα εσύ, αφού θέλεις να τίμασε τα τίμια. Εγώ δεν ετοιμάζω τίποτα, όμως γεννήθηκα αδύναμη. Δεν μπορώ να τα βάλω με ολόκληρο το κράτος. Τότε κάτσε με τις δικαιολογίες σου, εσύ εγώ πάω να δάψω τον αγαπημένο μου τον αδελφό. Εγώ δεν την τάφω σου αδελφό, φιλτά το πορέψω. Τη συμφορά τη στοιχεία τρέμω για σένα. Μη σε νοιάζει για μένα, εσύ θα να σωθείς. Τουλάχιστον μην σε κανένα δεν πας να κάνεις και εγώ θα το κρατήσω κρυφό. Καθείτε μου καίγεται, πες το παντού, βγάλει το βούκινο, πιο πολύ θα σε μισήσω αν δεν το πεις. Βράζει το αίμα σου για πράγματα παγωμένα με του θανάτου την παγωνιά. Ζητά να σταθεί η καρδιά σου. Ξέρω πως έτσι θα μ' αγαπούν αυτοί που πρέπει. Μακάρι να τα καταφέρεις όμως ζητάς τα αδύνατα. Θα σταματήσω όταν δεν θα έχω πια δύναμη. Κανείς ποτέ δεν πρέπει να κυνηγά τα κατόρθωτο, τα αδύνατο. Αν συνεχίσεις να μιλάς έτσι θα σε μισήσω κι εγώ και ο νεκρός και μετά να δω πώς θα συναντηθείτε. Άσε με! Εμένα να πάθω ό,τι είναι να πάθω. The only terrible thing that could happen to me would be to die in dishonor. Ου καλός θα είναι. Πήγαινε λοιπόν αφού έτσι θέλεις, αλλά να ξέρεις ότι αστόχαστα. Άμυνα λαβαδίζεις τους αγαπημένους. Φεύγω. Φεύγω.
Πάμε να στήσουμε ρελέγια σε χορούς ολονίμνης. Στείλουν και πάλι και πάλι και πάλι και πάλι και πάλι στα πόδια μας. Άντρες, οι θεοί μας στείλουν και πάλι στα πόδια μας, άντρες, οι θεοί, άντρες, οι θεοί, με σίγουρο χέρι μας στείλουν και πάλι στα πόδια μας, άντρες, οι θεοί, άντρες, οι θεοί, με σίγουρο χέρι μας στείλουν και πάλι. Άντρες, οι θεοί, με σίγουρο χέρι μας στείλουν και πάλι στα πόδια μας μετά την τρομερή τρικυμία του πολέμου έστειλα να καλέσουν εσάς μόνο από όλους τους άλλους γνωρίζοντας καλά την πίστη σας στην εξουσία. Πρώτα του Λάιου, μετά του Ιδίποδα, μέχρι που χάθηκε το ίδιο, πιστοί σταθήκατε και στα παιδιά του και όταν και εκείνα χάθηκαν την ίδια μέρα, αφανίζοντας ο ένας τον άλλον με τα ίδια τους στα χέρια, εγώ, ο πιο στενός του συγγενής, πήρα το χρόνο. Όμως είναι αδύνατο να γνωρίζεις την ψυχή, τις ιδέες και τα σχέδια ενός ανθρώπου πριν αυτός δοκιμαστεί στην εξουσία και πάρει στα χέρια του τους νόμους. Εμείς πιστεύουμε πως όποιος κυβερνά και δεν παίρνει τις αποφάσεις που πρέπει τις σωστές και δίκαιες, αλλά φοβάται, σωπαίνει και κάνει πίσω, είναι ελεηνός και θα είναι για πάντα ακόμα χειρότερος, όμως είναι όμως πάνω από την πατρίδα. Που μπορεί κάποτε να σας ξεγελάσει. Η Μίγα είναι φυλακισμένη μέσα στο δωμάτιο, μα δεν το ξέρει. Νομίζει πως ο δρόμος είναι ελεύθερος, προς τη λιακάδα, προς τα δέντρα. Φίλο τον δικό του τον άνθρωπο, εμείς μάρτυρας μου ο Θεός που όλα τα βλέπει ποτέ. Δεν θα σοπάσουμε ούτε θα κάνουμε πίσω αν δούμε τη συμφορά να πλησιάζει την πατρίδα. Παίρνει τη φόρα της, ζωηρή, ευχαριστημένη με τον εαυτό της, ερωτευμένη με το σύμπαν. Η ζωή είναι όμορφη, τραγουδάει, Μίγα μέρημνη και τρέχει να ζήσει τη ζωή της και ξαφνικά σκάει πάνω στο τζάμι. Ούτε θα κάνουμε φίλους τους εχθρούς της χώρας, γνωρίζουμε καλά πως μόνο η πατρίδα. Ρωτάει τον εαυτό της τι να συμβαίνει, άρα γιατί δεν καταλαβαίνει, πού να καταλάβει. Το τζάμι είναι μια πραγματικότητα που περνάει τις νοητικές ικανότητές της. Είναι η σωτηρία μας. Με αυτούς τους νόμους σκοπεύουμε να κάνουμε τη χώρα ισχυρή και με βάση αυτά βγάλαμε διαταγή για τα παιδιά του Ιδίποδα ο Εδεοκλής που χάθηκε ηρωικά υπερασπίζοντας την πατρίδα. Στο τέλος θα πέσει τσακισμένη και ανέκτητη, σαν καλός στρατιώτης που χάθηκε στο καθήκον. Θα ταθεί με όλες τις τιμές που αξίζουν σε έναν έντροπο νεκρό αδερφός του όμως. Για τον Πολυνίκη λένε που γύρισε από την εξόρια για να κάψει από άκρη σ' άκρη τη χώρα, να ατιμάσει τους ναούς και το χώμα της πατρίδας. Η ζωή είναι ένας πόλεμος και δεν αντέχει κανείς σε πολέμους χωρίς εγωισμό. Του γίνοντας αίμα αδερφικό και κάνοντας σκλάβους τους δικούς του αυτών, λοιπόν έχω διατάξει, κανένας δεν θα τον θάψει, κανένας δεν θα τον θρηνήσει άταφος. Θα μείνει βορρά στα όρνια και τα σκυλιά να τον κατασπαράξουν και να σκορπίσουν τα κομμάτια του, να μην τον βλέπουμε. Αυτή είναι η απόφασή μας. Δεν θα επιτρέψουμε ίδιες τιμές σε δίκαιους και αδίκους. Θα δει τιμές από εμάς νεκρός ή ζωντανός μόνο όποιος αγαπά τη χώρα και πάει με τα νερά της κορυφαίος. Σελίδα 7. Ότι σας αρέσει η Κλεόνα και για τον εχθρό και για τον φίλο της πατρίδας. Εκεί
δικαίωμά σας και στο χέρι σας είναι να ορίζετε τους νόμους και για τους πεθαμένους και για μας που ζούμε ακόμη. Τώρα φροντίστε να γίνουν όσα είπα καμιά επίοικια στους παραβάτες κορυφαίους. Σελίδα 7. Δεν τρελαθήκαμε να θέλουμε να πεθάνουμε. Ουκ έστι ούτω μόνος ως φανή ερά. Έτσι είναι, αυτή θα είναι η τιμωρία, ο θάνατος. Όμως πολλούς έχει καταστρέψει η ελπίδα για λεφτά το νου σας. Βασιλιά μου, βασιλιά μου, βασιλιά μου! Βασιλιά μου! Βασιλιά μου, δεν θα πω ψέματα ότι λαχάνιασα από το τρέξιμο για να έρθω. Πολλές φορές σταμάτησα στον δρόμο και σκέφτηκα αν πρέπει να έρθω ή να γυρίσω πίσω. Η ψυχούλα μου έλεγε που πας βρε κακομοίρη εκεί που σε περιμένει ο Δήλιος και μετά πάλι σταμάτησες έρχεται τα μάτια φαίνεις απαλού. Πώς θα γλιτώσεις? Pauline Ducruet est la fille de son Altesse Sérénissime la princesse Stéphanie de Monaco et de Daniel Ducruet. Née le 4 mai 1994 à Monaco, elle est le deuxième enfant que la princesse a eu avec son ancien garde du corps. Pauline est donc la petite fille du prince régnier et de la mythique Grace Kelly. Elle occupe le 15e rang dans l'ordre de succession de la dynastie Grimaldi. Pour la première fois à la télévision, Pauline Ducruet nous ouvre les portes de son cocon familial. Elle revient avec sa mère sur Με τέτοιες κουτούρες στο μυαλό, ο μικρός δρόμος έγινε μακρύς. Άργησα. Στο τέλος όμως, είπα να έρθω και να σταθώ μπροστά σου. Δεν ξέρω τίποτα άλλο, θα μιλήσω, έρχομαι εδώ με την ελπίδα πως δεν θα μάθω τίποτα περισσότερο από ό,τι μου είναι γραμμένο. Τι έγινε? Πρώτα να σου πω για μένα. Εγώ δεν ξέρω τίποτα, ούτε και είδα ποιος το έκανε, και δεν είναι σωστό να την πληρώσω εγώ. Κύκλο το πράγμα, λέγε. Πώς λέγονται τα άσχημα? Θα μιλήσεις τέλος πάντων. Ορίστε, μιλάω. Κάποιος έταξε τον πεθαμένο και έφυγε, έριξε πάνω στο πτώμα σκόνη και έκανε και πελεπές. Ποιος? Δεν ξέρω, γιατί εκεί δεν είχε σημάδια. Ούτε από τσάπα, ούτε από φτιάρι, ούτε το κόμμα ήταν σκαμμένο η γη. Απάτητη, σκληρή, χωρίς σημάδια από τροχούς. Αυτός που το έκανε δεν άφησε ίχνη. Άφαντος ο δράστης μόλις μας φώναξε ο πρωινός ο φύλακας. Θαυμαπίστευτο μας φάνηκε. Άφαντος ο νεκρός, όχι χαμένος, όχι. Αλλά σκεπασμένος με λεπτή σκόνη, σαν κάποιος να ήθελε να ξορκίσει το κακό. Ύστερα είπαμε λόγια βαριά μεταξύ μας. Βριστήκαμε ο ένας ο φύλακας, κατηγορούσε τον άλλον και στο τέλος θα πέφτει και πολύ ξύλο και ποιος θα μας χώριζε. Και αν τρομάζω με εκείνους που ζουν, πιο πολύ με τρομάζεις εσύ που ενώ ζεις κάθε λίγο πεθαίνεις. Κάποιος μίλησε και σκύψαμε το κεφάλι έντρον, είπε πως έπρεπε να πούμε σε εσένα ότι έγινε και να μην κρύψουμε τίποτα. Όλοι συμφώνησαν και έπεσε σε μένα που του περά ο φίλος και να είμαι τώρα εδώ, χωρίς να το θέλω μπροστά σας και εσείς δεν με θέλετε, γιατί ποιος θέλει άγγελο κακόν να ακούει άσχημα πράγματα. Σελίδα 9. Βασιλιά, μήπως είναι θέλημα Θεού? Πάυσε πριν οργείς χαμένες, τόσε λέγοντα έχεις χαμένα. Είναι απαράδεκτο να λες πως νοιάζεται ο Θεός για αυτόν τον πεθαμένο, τι δηλαδή τίμησε αυτόν που ήρθε να κάψει ναούς και να τεινάξει στον αέρα τη χώρα και τους νόμους. Λες ότι ο Θεός είναι με τους παράγονους, τους προδότες, τους άθεους, τους αναρχικούς. Είναι καιρός όμως που κάποιοι εδώ μέσα στα μουλοχτά μουρμουρίζουν και δεν υπακούν, δεν υποτάσσονται όπως είναι το σωστό, δεν σκύβουν το κεφάλι σε μένα. Αυτοί πλήρωσαν τους δράστες γιατί μεγαλύτερο κακό από το χρήμα δεν υπάρχει στον κόσμο αυτό και πόλη γκρεμίζει και ανθρώπους ξεριζώνει αυτό. Ξεμυαλίζει ανθρώπους και τίμιους και εξοδευτεί σε πράξεις εσχρές. Αυτό μαθαίνει τους ανθρώπους την παρουσία και κάθε ατιμία. Όσοι όμως ξεπουλημένοι διάλυσαν αυτόν τον δρόμο θα το πληρώσουν πολύ ακριβά στο νέο και πρόσεξε το καλά. Ορκίζομαι στο Θεό που λατρεύω πως αν δεν μου βρείτε τον δράστη και δεν μου τον φέρετε εδώ μπροστά μου δεν θα σας πάρει ο χάρος. Μόνο θα σας κρεμάσω ζωντανούς μέχρι να μαρτυρήσετε, έτσι θα μάθετε καλά από που πρέπει να ζητάτε και από που πρέπει να αρπάζετε λεφτά. Θα μάθετε καλά ότι
ενοχλείς. Τα αυτιά η ψυχή σου ενοχλεί. Κανόνισε μου για πού θα ενοχληθώ τώρα. Ο δράκης σου τα μυαλό, εγώ με τα αυτιά σου. Πολλά λες. Δεν έκανα τίποτα όμως. Ναι, την ψυχή σου πούλησες μόνο για λεφτά. Καταστροφή. Ο κριτής να μην έχει κρίση. Εσύ... Φεύγω. Μακάρι να βρεθεί ο δράστης γρήγορα. Βρεθεί, δεν βρεθεί, τύχη θα το κρίνει. Τούτο γαρτίκι κρίνει. Εγώ εδώ δεν ξαναπατάω, δεν περίμενα που την γλίτωνα. Ο Θεός με έσωσε, δόξα τω Θεώ. Άγιο, είχα μεγάλη πλάτη μπροστά, Άγιο μου Πανούια, με τα πασουνάκια σου. Να με φανδόφυλλα, θα σου κάνω Παναγιά μου. Εσύ με έσωσες και οι 40 υπατέρες. Αντιγόν, κλεισμή, ασπασία, περατό, κλειό, να του ξαπεταγώνει, πατήσω το καλό, μανικούκο, να πιστώ, θα πω την πύρο τη χάρη σου. Άγιο μου, Γιώργη Καμπανάρη, εσύ που σκότωσες τον άντρα και εσύ Άννα Δημήτρη, πολύ ούτε σε Θεσσαλονίκη που διώχνασες τις προάλλες. Να, για να βάλω θάλασσα, ίσο με το πόδι φεύγω. Μέσα μου κρύβεται ένα ψάρι που διψάει η ελευθερία. Μόλις μεταλλαχτώ θα με ρίξει στη λίμνη. Πολλά τα φοβερά, πιο φοβερό από όλα ο άνθρωπος. Το μεγαλύτερος, ο άνθρωπος φοβεράς. Σελίδα 12. Αντιγόνη, εσδαιμόνιον τέρας αμφινοώ. Δεν μπορώ να το πιστέψω. Δυστυχισμένη κι εσύ σαν τον πατέρα σου. Ω δύστηνος και ληστή μου πατρός η δίποδα. Τι συμβαίνει. Δεν πιστεύω να παράδοξες τον βασιλιά. Δεν πιστεύω να τρελάθω. Βασιλιά, βασιλιά, βασιλιά! Αυτή το έκανε! Την είδαμε να τον θάβει και την πιάσαμε, βασιλιά μου! Βασιλιά μου, κανείς ποτέ και για τίποτα δεν πρέπει να παίρνει όρκο να μην ψεύδεις εγώ! Ορκίστηκα ότι δεν θα ξαναπατήσω το πόδι μου εδώ μετά από την τρομάρα που πήρα με τις φοβερές απειλές σου και κόντεψα να πεθάνω, όμως η χαρά που έχετε χωρίς να την περιμένεις είναι η μεγαλύτερη από όλες. Να με λοιπόν, και πάλι εδώ, πατώντας τον όρκο μου για να σου φέρω το δράστη. Πιάσαμε το κορίτσι να κάνει την ταφή αυτή τη φορά, δεν ρίξαμε κλήρο, εγώ την έπιασα, εγώ στη φέρνω, βασιλιά μου. Και τώρα, πάλι, κρίνε την όπως θες, εγώ νομίζω δικαιούμαι να φύγω ελεύθερος και απειλάστε κακόν αθώος. Πώς
σε πιάσατε πού? Έφαμε το νεκρό, αυτό είναι όλο. Είσαι στα καλά σου. Την είδα να χάβει το νεκρό που εσύ έχεις απαγορεύσει, τι δεν λέω καθαρά. Και την πιάσατε το αυτοφόρο. Άκου πώς έγινε το πράγμα. Μόλις γύρισα πίσω, τρομαγμένος από τις φοβερές απειλές σου, βγάλαμε όλο το χώμα του κουφάρι που είχε αρχίσει να σαπίζει. Ύστερα κάτσαμε στην κορυφή των βράχων. Αντίθετα από τη φορά του ανέβου να μην μας έρχεται η βρώμα από τον νεκρό, κρατούσαμε ένας τον άλλον ξάγρυπνο εκεί στο καθήκον. Με βρισιές ώρες ατέλειωτες αυτό μέχρι που ο ήλιος λαμπερός έφτασε στη μέση του ουρανού. Με συνέλιασε και έβρασε ο τόπος τότε. Ξαφνικά σηκώνεται από τη γη τυφώνας, με κεραυνούς να πέφτουν κι αγέρας δυνατός τσακίζει τις φιλοσιές από τα δέντρα. Ώρα να σκοτίνιασε. Οργή Θεού κλείσαμε τα μάτια και περιμέναμε να περάσει το κακό. Μόλις πέρασε ανάρα, φάνηκε το κορίτσι. Έκλαιγε και χτυπιόταν με σπαρακτική φωνή, σαν το πουλί που γυρνά στη φωλιά του και την βρίσκει πιο άδεια έτσι κι αυτή μόλις είδε το νεκρό γυμνό από το χώμα αρχίζει να φωνάζει και να καταργέται αυτούς που το έκαναν. Ύστερα πέφτει με τα χέρια της χώμα και αδειάζει το νεκρό με φοές από όμορφο χάλκινο κανάτι. Ορμάζει το εμείς πάνω της και την πιάνουμε αυτή. Αυτάς. Τη ρωτούσαμε για αυτά που έκανε και τα σημερινά και τίποτα δεν αρνήθηκε. Ευτυχώς δηλαδή, αλλά και κρίμα γιατί εγώ την γλίτωσα, αλλά η συμφορά έπεσε πάνω της. Όπως και να έχει, εγώ σώθηκα, γι' αυτό μετράει για μένα. Φεύγω. Σε σένα μιλάω. Σε σένα που σκύβει στο κεφάλι. Σε σένα μιλάω που σκύβει στο κεφάλι, ομολογείς ή τις αρνείς αυτές τις πράξεις. Σε σένα μιλάω. Σε σένα που σκύβει στο κεφάλι, ομολογείς ή τις αρνείς αυτές τις πράξεις. Σε σένα μιλάω. Σε σένα ομολογώ τις παίρνω όλες πάνω μου και τίποτα δεν αρνεί. δεν ήξερες τι Ήξερα, πώς δεν ήξερα, όλος ο κόσμος την ξέρει. Και πως τόλμησες να Δεν ήταν και ο Θεός που διέταξε, ούτε η Θεία Δίκη που είναι με τους θεούς του κάτω κόσμου έβαλε στους ανθρώπους τέτοιους νόμους. Δεν μου πέρασε από το μυαλό ότι η δική σου νόμη είναι πιο δυνατή, ότι εσύ, ένας άνθρωπος, θα καταργήσεις τα άγραφα και τα παράβατα αυτά. Ούτε χθεσινά είναι, ούτε σημερινά. They are eternal και κανείς μας δεν ξέρει από πότε δεν είχα ποτέ σκοπό να προδώσω τα κατάλληλα επειδή φοβήθηκα τις απειλές ενός ανθρώπου. Το ήξερα πως θα πεθάνω. Δεν περίμενα τη διαταγή σου για να το μάθω. If I die before my time, I count it gain for one who lives as I do. Rent about an endless misery's death is welcome. For me to meet this doom is little grief. Αν όμως άφηνα αυτόν τον αδερφό μου, τότε θα πόνατα πολύ. Όλα καλά ούτε που με νοιάζουν, I don't give a damn και με αυτά που κάνω εγώ. Εσύ με περνάς για άμυαλη, you fucking bastard, σχεδόν τιμώρω, μωρή ανεφισχάρη. Σκληρή κοπέλα μου, σκληρό πατέρα δεν έχει μάθει να λυγίζει, όμως δεν γίνεται ο δούλος. Τον άλλο να σηκώνει κεφάλι, αυτήν στο μυαλό ξυπάστηκε το ξέρει. Καλά πως παρανομούσε και δεν φτάνει αυτό που έκανε, αλλά καυχέται και από πάνω και μας κοροϊδεύει. Αν την αρχίσω ατιμόρυτη δεν θα με πια εγώ, ο άντρας αυτής θα είναι κι ας είναι κόρη της αδερφής μου αίμα. Ποτέ να μην μου αρέσει, μα και σε σένα όλα μου σου είναι δυσάρεστα. Στη ζωή μου δεν έχω κάνει σκληρότερο πράγμα από το να θάψω τον αδερφό μου. Όλοι αυτό θα έλεγαν αν δεν σε φοβόντουσαν. Τα καλά των τυράννων, τόσα από όλα τα άλλα κάνουν και λένε ότι από όλους εδώ μέσα μόνο εσύ το βλέπεις. Και αυτοί έτσι το βλέπουν, αλλά σου παίρνουν μπροστά. Και εσύ δεν τρέπεσαι να ξεχωρίζεις. Τον αδερφό και ο άλλος που το σκότωσε αδερφό σου. Έμα μου ίδιο έχω από πατέρα και πώς μας φωνένε να σε δεν θα συμφωνήσει με αυτό. Αφόμοια τον θυμάσαι τον παράνομο, τον προδότη, τον άνθρωπο.
μισώ. Γεννήθηκα για να αγαπώ, γεννήθηκα για να αγαπώ και να αγαπιέμαι. Όχι για να μισώ. Δεν είναι πόλεμος για μένα η ζωή. Αγάπη είναι, δεν είναι μίσος για μένα η ζωή. Αγάπη είναι, δεν γεννήθηκα για να μοιράζομαι εχθρές, αλλά αγάπη δεν γεννήθηκα για να μοιράζομαι μίσος. Αλλά αγάπη, I was born to love, not to hate. I was born to love, not to hate. Ούτε συνέχθην, αλλά συμφιλήν έφην. Κατέβα λοιπόν στον Άδη και αγάπα τους αφού έτσι θέλεις. Εμού δε ζώντος σου κάρξει γυνή. Σελίδα 17. Να, η Ισμήνη. Εσύ... Οχιά που τρύπωσες μέσα στο σπίτι μου και μου ρουφούσες ύπουλα το αίμα που να ξέρα πως έθρεφα 2 συμφορές, 2 ανταρσίες κάτω από το θρόνο μου. Μίλα! Ομολογείς πως είσαι συνένοχη, θα ορκιστείς ότι δεν ξέρεις τίποτα. Αν αυτή ομολόγησε τότε και εγώ. Για Δεν λυσνά ήθελα αυτό η είναι. θεία δίκη, ούτε εγώ τον ήθελα. Για Ούτε σε λυσνά ποια βοηθώ. είναι. Δεν τρέπομαι να μοιραστώ τις συμφορές σου. Δεν Ο Άδης και η περίπτωση του κόσμου ξέρουν καλά σε ποιον ανήκει αυτή η πράξη. Κανένα δεν αγαπώ παραπάνω με λόγια. Αδελφή μου, άσε με να πεθάνω μαζί σου. Να συγχωρεθώ. Ούτε μαζί μου θα πεθάνεις, ούτε θα κάνεις δικά σου αυτά που δεν σου ανήκουν. Φτάνω ο δικός μου θάνατος αρκεί. Τι κερδίζεις να με πληγώνεις έτσι. Όλο. Για λυσνά είναι. My sister, don't dishonor me. Let me die with you and be forgiven. Antigone, you are not going to die with me, nor make claim to actions which you did not do. My death will be enough. Ismene, how could I live without you? Antigone, ask Creon. He's the one that counts for you. Ismene, what's in it for you if you keep on hurting me like Για this? λυσνά είναι. Antigone, pain, Ismene, is there some way I can help you now? Antigone, save yourself. Get out of this. Ismene, Δεν. such a misfortune if I'm not part of your destiny. Devastation. Antigone, you chose life. It was my choice to die. Ismene, I have told you the reason and you know it. Antigone, Για λυσνά you stay with your είναι. reasons and I with mine. Ismene, but the blame's the same for both of us. Antigone, be brave. You're alive. Me, I dead. An offering to the dead. Creon, these girls have gone mad. One now, the other's been that way since she was born. Για Ismene, λυσνά my είναι. king, a mind suffers a shock during misery and in the end it gets insane. Creon, in your case, that's true. Once you decided to act in evil ways with wicked people. Ismene, how could I live alone without her? Creon, don't speak of her as if she exists. Her life is over. Ismene, you're going to kill your own son's bride. Creon, why not? There are other fields for him to plow. Ismene, he won't find anyone else so suitable for him. Creon, evil women must stay away from my sons. I've had enough of you and your marriages. Chorus leader, truly, are you going to deprive her from your son? Creon, not me. The god of the underworld will cease this marriage. Chorus leader, so she must die. You seem to have decided already. Creon, this is a decision we all took together. You slaves, take them inside. Their hands tied, not free. When somebody faces death, even the boldest will try to run away. I'm leaving. Ακούω. Τυχεροί σου εγγέθηκαν στη ζωή νύχτες. Τυχεροί σου δεν δοκίμασαν βάσανα. Όσο όμως έβαλαν σημάδι με το σπίτι τους, πέφτουν
κορυφαίος. Σελίδα 21. Να και ο έμονας, ο μικρός σου. Παιδί μου, παιδί μου, παιδί μου, παιδί μου, παιδί μου, μήπως έμαθες τα νέα για την νηστή σου και ήρθες εδώ οργισμένος με τον πατέρα σου ή ό,τι κι αν κάνω θα έχω πάντα την αγάπη σου. Πατέρα δικό σου είμαι, μακάρι εσύ να οδηγείς πάντα στο σωστό και εγώ θα ακολουθώ. Κανένα νόμο δεν βάζω πάνω από τη σωστή σου την κρίση. Έτσι αγόρι μου, αγόρι μου, αγόρι μου να σκέφτεσαι πάντα μπροστά στου πατέρα τη γνώμη, όλα υποχωρούν γι' αυτό. Εύχεται κανένας να κάνει παιδιά, να τα έχει και να τα χαίρεται στο σπίτι υπάκουα. So, am I good or bad? The way that things did turn out, I did only make you sad and cried. Γι' αυτό σου λέω, παιδί μου, ποτέ μη χάσεις το μυαλό σου για μια γυναίκα, ποτέ μη βάλεις στο σπίτι σου κακιά γυναίκα, μεγαλύτερη πληγή από κακό σύντροφο δεν υπάρχει. Γι' αυτό σου λέω, στήσε την σαν κατάρα στον Άδη να πάει να βρει γαμπρό αυτή. Μόνη απόλυτη χώρα να αποδοπατά τις διαταγές μας και να μας κοροϊδεύει κι εμείς. Δεν θα βγούμε ψεύτες μπροστά στο λαό, θα τους σκοτώσω. And your longing was a cut from bone. So, am I good or bad? Κι ας παρακαλώ, προσεύχεται όσο θέλεις στο Θεό, αν εμείς αναθρέφουμε αντάρτες στο σπίτι να σκέψουν τι θα πούν και τι θα κάνουν οι ξένοι. I could only make you mad. Δεν θα τιμήσουμε όποιον παραβιάσει τον νόμο, όποιον πάει να επιβληθεί σόρνη και καλά πάει να διατάξει τον άρχοντα, όποιον όρισε η χώρα άρχοντα, αυτόν υπακούμε τυφλά. So young and old. Anyway, those fights did drive me. Και στα μικρά και στα μεγάλα και στα δίκαια και στα αντίθετα από αυτά που θέλουμε. Αναρχίας δεν μίζωνουν και στην κακόν αυτή. Γκρεμίσει χώρες, διαλύει σπίτια και γεννάει φιλούς, γι' αυτό πρέπει όλοι να υπερασπίζονται τον νόμο και την τάξη και να μας κάνει ό,τι θέλει μια γυναίκα. The ropes were heavy and the ropes were very cold. Αν πρέπει καλύτερα να χάσω το θρόνο μου από έναν άντρα παρά να ρεσιλευτώ από μια γυναίκα. Σελίδα 22. Σωστά μιλάς. Πατέρα μου, οι θεοί έδωσαν στους ανθρώπους μυαλό που είναι πιο πολύτιμο και από τα χρήματα και από ό,τι άλλο υπάρχει. Εγώ δεν λέω ούτε μπορώ να πω ότι δεν έχεις δίκιο. Μπορεί όμως και κάποιος άλλος να έχει δίκιο. But in my mind, I would still climb inside Εσύ your από τη θέση σου δεν μπορείς να ξέρεις ακριβώς τι λέγεται, τι γίνεται και γιατί σε κατηγορούν. Ο κόσμος σε φοβάται και δεν τολμάει να σου πει πράγματα που δεν θα σου άρεσε να ακούσεις. Μα εγώ κρυφά μπορώ και ακούω στη χώρα πόσο θρηνούν για αυτή την κοπέλα που άδικα ατιμασμένη θα χαθεί για μια πράξη δίκαια, τίμια. Δεν άφησε και τον αδελφό της αυτό να τον κατασπαράξουν τα σκυλιά και τα όρνια. Χρυσές τιμές της αξίζουν αυτά, λένε κρυφά στην πόλη. Πατέρα μου, το πιο πολύτιμο πράγμα για μένα είναι η ευτυχία σου για τα παιδιά. Δεν υπάρχει μεγαλύτερη ευτυχία από το να έχει καλό όνομα, φήμη και δόξα ο πατέρας τους, όπως και για τον πατέρα τα παιδιά του. Μη σκέφτεσαι όμως μόνο με έναν τρόπο και μην νομίζεις πως μόνο εσύ έχεις δίκιο. Και κανένας άλλος, γιατί όποιος μόνος φρονεί, όποιος νομίζει πως μόνο αυτός έχει μυαλό, μόνο αυτός έχει στόμα και ψυχή. Αν τον ψάξεις μέσα του είναι άδειος. Μένει μόνος του στη μέσα του ερημιά και οι άλλοι βλέπουν μπροστά τους ένα σκιάχτο. Πατέρα μου, ο άνθρωπος δεν είναι ντροπή και σοφός να είναι να μάθει να μην τραβάει το σκηνή. Ο καπετάνιος που τεντώνει τα σκοινιά και δεν αφήνει λίγο λάσκα με αναποδογυρισμένο καράβι ταξιδεύει. Πατέρα μου, δώσε τόπο στην οργή. Άλλαξε. Και αν κάποια αξία έχει γνώμη μου, αν μου επιτρέπεις να πω, καλό θα ήταν ο άνθρωπος να τα ξέρει όλα από την κούνια των
κοιλιά της μάνας του, αλλά αυτό κάτι τέτοιο δεν γίνεται. Καλό είναι να μαθαίνει και να ακούει από όσους μιλούν σωστά. Σελίδα 23. Σωστά μιλάτε, κύριε Μύρο. Βασιλιά μου, άκου. Και εσύ, έμανα, άκου. Εμείς σε αυτή την ηλικία θα ακούσουμε ένα παιδί. Μόνο τα έργα να μετράσουν και τα χρόνια. Είναι ωραίο έργο να τιμάς τους παράνομους, τους προδότες, τους άθεους, τους αναρχικούς. Ποτέ δεν είπα να τιμάμε τους κακούς. Και αυτή τι είναι? Πανούκλα είναι. Ο λαός πεινάσει πως όχι. Ο λαός. Θα μου πει τι πρέπει να διατάσω. Ονειρεύομαι να μείνω σε ένα σπίτι που να χωράει τη θάλασσα ολόκληρη. Ποιος κυβερνά? Τη θάλασσα με όλα της τα μύδια, τα στρίδια και τα βούτια. Θα κοιμάμαι σε ένα κρεβάτι φτιαγμένο από άλογο. Μέρες ολόκληρες με τα ψάρια θα μιλάω. Θα αγγίσω τα ρουζένια φύλλα. Όσοι αλμυρές πάνω από τους χιλιάδους κυμάτων θα γλύφουν την ακτή. Θα είναι δικά μου χιλιάδες δελφίνια. Θα είναι δικοί μου χιλιάδες σηματογράφτες. Θα είναι δικιά μου η θάλασσα ολόκληρη. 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 Εσένα σ' αρέσει μόνο να μιλάς, να μιλάς, να μιλάς, να μιλάς, να μιλάς. Μπλα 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 μπλα. Τέρμα! Φέρτε εδώ αυτή τη λέπρα, αυτή την πανούκλα, αυτό το σύγχαμα άρα και το μίσος. Εδώ μπροστά στα μάτια του θα πεθάνει και θα τη βλέπει ο γαμπρός. Φεύγω. Ποτέ σου θα το δεις αυτό, ούτε θα είναι μπροστά μου και εμένα και με ξαναδείς τα μάτια σου. Είναι με την τρέλα σου εσύ και με αυτούς που σε ανέχονται. Φεύγω. Πολίτες της πατρίδας μου, κοιτάξτε με τον τελευταίο μου δρόμο με πατώ. Για τελευταία φορά βλέπω το φως του ήλιου. Βλέπω του ήλιου το φέγγος ποτέ ξανά. Ακούς τι λέω. Ο μεγάλος ύπνος χώρων, ο Άδης μεσέγνης ο τανής, το ακρογιάλι του αχαίροντα, χωρίς να χαρώ γάμο και νηφιάτικα τραγούδια, τα
λύπη του θανάτου μ' ακούς. Ακούς τι λέω. Άκουσα πως και η ξένη από την Φρυγία, η κόρη του Τάνταλου, χάθηκε με πικρότητα το θάνατο. Στην κορυφή του Σύριλου την τύλιξε ο βράχος Άλκισσος. Ασταμάτητα για μέρες έτρεχαν το λαιμό τα δάκρυά της. Ίδια μου να πει, Θεός με την λύση, μ' ακούς. Προειδεύεται. Ακόμα ζω. Ακόμα βλέπω το φως του ήλιου. Γιατί με βρίζεις έτσι και πεθάνω. Άρχοντες της χώρας, πατρίδα μου, είστε μάρτυρες πως άκλαυτοι από φίλους και με ποιους νόμους βαδίζω στον ανήκουστο τάφο στη χωματένια φυλακή μέτικη. Ούτε με τους ζωντανούς, ούτε με τους μικρούς στη μέση της ζωής και του θανάτου μέτικος. Ου ζώσιν, ου θανούσιν. Άθλη. Η μοίρα του πατέρα μου και όλης της γενιάς μου, oh, the blind madness of my father's and my mother's marriage, oh, cursed union of a mother with her own child, ever. Δύστιχο γέννημα, ποιοι γονείς με γέννησαν, πάω τώρα να τους συναντήσω ανύπαντροι και καταραμένοι αδελφέ μου. Γέννημα κι εσύ, καταραμένοι γάμου νεκρός, κι όμως σκότωσες, άκλαυτος, άφιλος, αμημένος, σέρνομαι σε δρόμο χωρίς γυρισμό. Δεν επιτρέπεται πια σε μένα να βλέπω το άγιο φως του ήλιου για την άθλια, τη μοίρα μου. Κανείς φίλος δεν φωνάζει, δεν λυπάται, δεν κλαίει. Η μοίρα μου είναι αδάκριτη. bridal chamber of Γιάρης Ναρίντε, everlasting place of living. δεν ακούω. Δεν ακούω. Μαφιά. Δεν ακούω. Καμένο.
Δεν ακούω. Δεν ακούω. Δεν ακούω. Είναι σκέφτεσαι μαγωμένη. Δεν ακούω ανάμεσα στους πεθαμένους. Έχω την ελπίδα ότι θα πετεύχει ο πατέρας μου. Δεν ακούω αγάπη τη μάνα και εσύ αδερφέ μου. Δεν ακούω. Δεν ακούω. Εγώ με τα ίδια μου τα χέρια. Δεν ακούω. Σας έλουσα. Εγώ σας τόλισα. Εγώ σας τίμησα λεπτούς. Εγώ. Τώρα πολυμίκη. Δεν ακούω. Πολυμίκη. Δεν ακούω. Δεν ακούω. Δεν ακούω. Πολυμίκη. Αν όμως αυτοί κάνουν λάθος, Πολυμίκη. χειρότερο και κοραπτά δικό του κάνουν σε Πολυμίκη. Βεβαίως ακόμα είναι οι άτομοι, οι ίδιες στήλες τεράστιες ψυχικές. Φλωτάς αρκούντας και ποτέ πάνε και θα κλάψουν πολλά. Οι γονείς αυτοί φοβηθούν κοντά το θάνατο. Φλωτάς την ελπίζεις πια. Σε σημάδεψε. Σε σφάλισε ο θάνατος. Αντιγόνη τη δύναμη και θέλησε η νιάς μου. Μου παίρνει πια. Τέλειωσε. Δείτε με κοιτάξτε με άρχοντες της χώρας. Δεν ακούω. Είναι αυτή η βασιλική γενιά. Τι παθαίνω εκεί από ποιους. Θα δίνω τιμώντας την ευσεβία σαν ίσασα. Φεύγω. Ήταν από καλή γενιά, από καλή οικογένεια. Κόρη μου, παιδάκι μου. Μα είναι φοβερή η δύναμη της μοίρας. είναι να μας φέρνεις γέροντα υπηρεσία. Θέλω να σε πω, αλλά και εσύ άκουσε. Πάντα σε ακούω. Και για τούτο μορφό στην πόλη κυβερνάς. Παντού το λέω πως μόνο καλό έχω δει από εσένα. Μάθε πια του μεσησιρού πως δεν είναι σου μάθε πως τώρα στέκεσαι στην άκρη του γκρεμού περπατάς στην κόψη του ξηραφιού η τύχη σου. Από μια τρίχα τρέμεται απλώς λοιπόν προχώρα. Τελειώσε το τρένο που έχεις κάτω από τα πόδια σου. Τι τρέχει, με τρομάζεις. Θα μάθεις μόλις ακούσεις τα σημάδια ενώ η καθήμην εις την αρχαία με την κύριο που έκρανε φωνή να ακούω των Ρωμαίων άγνωστων κλαγίν αγρία νάσμα βαρβαρόφθογον και συνιστάνθην ως ανεπολέμουν φωνικός μεταξύ των και μονίχας φωνή
ζεστή, βλέπω φινιστρίνια και ρογμές, βλέπω φάρους, όλοι λάμπες, από θάλασσα, θάλασσα, υγρό, καλανόγιαλι, βλέπω παιδιά μου, κουβαδάκια τζάμπου, ακούω μπρατσάκια και μπάλες θαλάσσιες που φουσκώνουν και ξεφουσκώνουν, βλέπω ήλιο και το δέρμα, ακούω παιδιά, ακούω πέτρες που πουν τα παιδιά, βλέπω ομπρέλες θαλάσσιες. Στην πλατεία Κάνιμος βλέπω φινιστρίνια και ρογμές, ακούω καθίσματα IKEA και πράχτη και ακούω πλαστικά και σαγιονάρες και πορτοκαλί χαμένα στο σίδερα, βλέπω πλαστικά, βλέπω οδοντόβουρτσες και ρούχα και πανιά από πλοία που δεν ταξίδεψαν, βλέπω για πια, ακούω μετέωρα οικοδομήματα. Σκέψου τα αυτά, παιδί μου. Δεν είναι ανόητος όποιος φάλει και πασχίζει να διορθώσει τη ζημιά, όποιος δεν μένει αμετανόητος, θα γυρίσει το κεφάλι, δεν στυλώνει κάτω τα ποδάρια. Το πείσμα είναι ανοησία, το πείσμα με βία πληρώνεται, άσε το νεκρό. Υποχώρηση μπροστά στο νεκρό, μη χτυπάς πεθαμένο, είναι γενναίο, είναι παλικαριά να έχεις να σκοτώνεις νεκρό. Άκουμε, για το καλό σου μιλάω και όποιος μιλάει για το καλό σου άκουγον και δεν θα χάσεις. Βλέπω γέροντα, με βάλατε όλοι στο μάτι και ρίχνετε σαν τοξότες στα βέλη σας πάνω μου, έγινα στόχος της μαντικής κι όσο για τη φάρα σας από καιρό με πουλάει και μ' αγοράζει σαν εμπόρευμα. Από εδώ και από εκεί με έχετε μαδίσει καλά κέρδη λοιπόν. Θα βρείτε όσο θέλετε, αλλά αυτόν δεν θα τον θάψετε. Μην νομίζετε ότι εγώ θα φοβηθώ το μίασμα και θα το θάψω όμως. Γέροντα οι απατεώνες που πάνε με ωραία λόγια να καλύψουν τα έσφορα τους κίνητρα για λεφτά, στο τέλος ξεπέφτουν πολύ άσχημα. Υπάρχει κανένας να ξέρει να αισθάνεται και να μην λογαριάζει τις συνέπειες. Μιλάς με γρίφους, γέροντα. Πόσο σπουδαία είναι η φρόνηση. Και πόσο ελεηνή αφροσύνη, σειρά σου. Υπό της δώσου ταύτιση κατέβησε. Εγώ δεν απαντώ με βρισιές στον γέροντα. Μην βρίζεις λέγον πως ψευδή Η εμάτευσα. χάρα σου είναι παραδόπιση. Η δική σου χροκερδής. Ξέρεις ότι μιλάς σε βασιλιά. Πολύ καλά, αφού σε μένα το χρωστά σου πέσωσε στη χώρα. Σοφός μ' αγαπάς στο άδικο. Θα με αναγκάσεις να σου πω τα απόλυτα. Μίλα, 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 Ακόμα πριν με δικό σου νεκρό παιδί. Πληρώσεις το χρέος στους άλλους νεκρούς στο θάνατο και τα πάντα τα έφερες. Έκλεισες σε χάρφο ζωντανή ψυχή. Έριξες ζωντανή ψυχή στον κάτω κόσμο και κρατάς νεκρό. Εδώ, άταφο, ακάθαρτο μακριά από τους κάτω θεούς όπου ανήκει σε αυτόν. Ούτε εσύ έχεις δικαίωμα, ούτε οι πάνω θεοί που εσφαίρουν τους αναγκάζεις αυτά. Είναι δικά σου εγκλήματα, λέγου, άκουμε με. Ελληνίε, αυτέ, ολέθριε, έχει διοικητικέ. Θέλετε να έμονες στον ύπο των θυμών καθώς αυτοί αυτόν και με αφιλώς ανήσυχα με κειμενά να μάθει να βουτάει και μέσα στο μυαλό του πρέπει να είσαι φεύγω. Γιάννης, να ρίχνε. Then ακούω. Now the old man has gone. We are all aware here in the state he's never uttered a false prophecy. Δεν ακούω. Korean, I know the answer to. I'm losing my mind. I cannot withdraw. But if I insist, heavy misfortune will fall on my head. Δεν. Chorus leader Creon, you need to listen to some good advice. Creon, tell me what to do. Speak up, I'll listen to you. Chorus leader get the girl to let you bury the corpse in the grave. Creon, this is your advice. You think I should proceed? Ακούω, δεν ακούω. Chorus leader, yes, my lord, as fast as possible. The Not Furies run fast and catch up the mindless. Creon, it's difficult, but I'll give up. It's not right to fight against necessity. Chorus leader, go now, get this done. Don't give the word to other men to do. Creon, I'll go just as I Δεν am. ακούω. Come, you servants, each and every Γιάννης, one να of ρίχνε, you. Γιάννης, να Come ρίχνε. on, Δεν bring ακούω. axes with you. Go there quickly up to the higher ground. I've changed my mind. Since I'm the one who tied her up, I'll go and set her free myself. Now I'm afraid. Until one dies, the best thing may be to follow our established laws. I'm going. Δεν ακούω.
Ούτε πενεύω ούτε κατακρίνω κανέναν όσο ζει. Δείτε τον κρέοντα, τον ζήλευαν όλοι και τώρα όλα χάθηκαν. Η καρδιά αποζητά την ειδονία αρχικά και έπειτα εξαίρεση από τον πόνο και έπειτα εκείνα τα μικρά αναλγητικά που νεκρώνουν το βάσανο. Γιατί όταν ο άνθρωπος προδώσει και χάσει τη χαρά του, ό,τι τον ευχαριστεί, ό,τι τον κάνει ευτυχισμένο, δεν τον λογαριάζω πια για ζωντανό, ζωντανός νεκρός είναι. Η καρδιά αποζητά την ειδονία αρχικά και έπειτα να πάει να ξεκουραστεί και έπειτα εάν εισακουόταν από τον ανακριτή της το προνόμιο να πεθάνει. Μάζευε στο σπίτι ως αθές πλούτη, έχει εξουσία σαν βασιλιάς, σαν τύραννος. Αν δεν υπάρχει χαρά για όλα τα υπόλοιπα, ούτε σκιά καπνού, δεκάρα δεν δίνω εγώ, δεν λογαριάζω τίποτα μπροστά στην ευτυχία. Πέθαναν. Φταίνε οι ζωντανοί. Χάθηκε ο αίμονας, έχισε το αίμα του ο ίδιος από οργή για το έγκλημα του πατέρα του. Να, η δύστιχη Ευρυδίκη έρχεται. Άντρες, άκουσα τι λέγατε όταν περνούσα την πύλη να πάω να προσευχηθώ πως τράβαγα τον σύρτη. Με χτύπησε βοή για συμφορά στο σπίτι μου, όποιο και να είναι το κακό πείτε το πάλι να το ακούσω. Ξέρω από συμφορές. Εγώ θα σου πω, καλή μου βασίλισσα που ήμουν εκεί και είδα, θα σου πω όλη την αλήθεια, η αλήθεια πάντα είναι καλύτερη. Στο Άτσμπαχ, ένας άντρας δολοφόνησε τη γυναίκα του επειδή φεύγοντας εκείνη από το φλεγόμενο σπίτι τους, έσωσε το λάθος παιδί. Δεν έσωσε τον 8χρονο γιο τους που τον πρόοριζαν για κάτι ξεχωριστό, αλλά την κόρη τους. Όταν τα μέλη του Περιφερειακού Δικαστηρίου του Βέλς τον ρώτησαν γιατί πράγμα πρόοριζε τον γιο του που είχε πανθρακωθεί, εκείνος απάντησε πως σκόπευε να τον κάνει αναρχικό που θα στρεφόταν εναντίον του κράτους και των δικτατοριών. Αφήνει τότε μια σπαραχτική κραυγή, συμφορά μου, μήπως είμαι μάντης, μήπως σέρνομαι στο πιο πικρό δρόμο που περπάτησα ποτέ. Το γιού μου είναι αυτή η φωνή, τρέξτε γρήγορα στον τάφο, τραβήξτε το βράχο από το άνοιγμα, μπείτε μέσα και κοιτάξτε του έμωνα τη φωνή, ακούω ή μη γελούνε οι θεοί. Στο βάθος της σπηλιάς η κοπέλα κρεμασμένη και εκείνος γονατισμένος την έχει αγκαλιάσει από τη μέση και σαν χαμένος φωνάζει και θρηνεί για την αγάπη του που χάθηκε, για τον πατέρα του και τα έργα του και για τον μαύρο γάμο του. Μόλις τον βλέπει ο βασιλιάς, πέφτει πάνω του παράζοντας τι πήγες να κάνεις δύστιχε, τι έβαλες στο μυαλό σου, ποια συμφορά σε ρήμαξε στα πόδια σου, πέφτω αγόρι μου. Το κόκκινο ήταν το αγαπημένο της χρώμα, σε όλες του τις αποχρώσεις. Μα πιο πολύ της άρεσε η απόχρωση που έπαιρνε το ξεραμένο αίμα. Μικρή όταν το έβλεπε στα γόνατα και στη μύτη. Μετά όταν το έβλεπε στη μύτη και στα χείλια. Στα δόντια το αίμα δεν προλάβαινε να ξεραθεί, το κατάπινε με το σάλιο. Έτσι και τώρα πλέθει τα χέρια της. Δεν προλάβει και ξεραθεί το αίμα και αυτή το αγαπήσει. Βγες έξω, σε παρακαλώ, μα το παιδί τον κοιτά αγριεμένο. Τον φτύνει κατά πρόσωπο και χωρίς να πει λέξη τραβάει το σπαθί του και ορμάει πάνω του. Μα δεν τον πέτυχε, πρόλαβε εκείνος και έφυγε. Θυμάμαι τα μεγάλα πλήθη στους δρόμους που τραγουδούσαν τη διεθνή. Εξάλλου εμείς δεν ζητήσαμε την νίκη, μονάχα λίγη μουσική. Οργισμένος τότε ο γιος του, με τον εαυτό του και την τύχη του, πήγε το ξύφος ως τη μέση στα πλευρά και μισοπεθαμένος αγκαλιάζει την κοπέλα πριν ξεψυχήσει όσο ανέπαινε ακόμα, με χέρια που έτρεμαν, γογκώντας, αγκαλιάζει την κοπέλα και όπως πετάχτηκε το αίμα, στάλες βάφσανε τα τρυφερά λευκά της μάγουλα και έπεσε νεκρός. Με την νεκρή αγκαλιά έκανε το γάμο του στα παλάτια του Άδη. Παράδειγμα πως δεν υπάρχει χειρότερο κακό για τον άνθρωπο από την αβουλία, το αστόχαστο, το άμυαλο μυαλό, την ακρισία, την αστοχασιά.
Δεν αντέχεται αυτή η σιωπή. Φοβάμαι. Φεύγω. Να, έρχεται ο βασιλιάς κρατώντας στα χέρια του τη συμφορά. Συγγνώμη που το λέω. Αυτός θέλει. Η συμφορά του δεν ήρθε απ' άλλους, αλλά από τον ίδιο. Από φταίξιμο δικό του. Ο ίδιος του προκάλεσε. Έγκλημα δικό του. Δικό του φταίξιμο. Ο ίδιος προκάλεσε το έγκλημα. Δικό του είναι. Κομμός. Ποιος έχει μάτια να δει σκοτωμένους και φωνιάδες από το ίδιο σπιτίδιο αίμα. Πέθανες απελήθης. Αχ, δεν έχουν τέλος τα βάσανα των ανθρώπων. Φεύ, η οπόνη πρωτόρθη σπίνη. Αχ, ανέλεγε το λιμάνι του Άδη, με αφάνισες. Να, κοίτα τι, το inferno δεν κρύβεται πια. Τι με περιμένει ακόμη, το πεθαμένο μου παιδί κρατώ στα χέρια μου και άλλο νεκρό βλέπω μπροστά μου. Εγώ, ο άθλιος, σε σκότωσα. Καλή είναι η συμφορά άμα να έρθει η μοναχή της. Μην έρθει με τη μάνα της, με την αδερφή της. Οι βίες είναι πολύ καλύτερες από τους θανάτους. Οι βίες είναι ήσυχες, οι θάνατοι όχι πάντα, καμιά φορά. Ο ρόχος του ετοιμοθάνατου είναι βραχνός, άλλοτε σαν μούγκρισμα, άλλοτε. Ακούς να σου φωνάζουν, μη μ' αφήνεις να πεθάνω, λες και είναι στο χέρι σου. Να αποτρέψεις το θάνατο. Αλλά και οι βίες είναι ήσυχες, ωραία λουλούδια. Σε τη μεγαλόπρεπη συσκευασία τους ξαποστέλνουνε μόνο αν ήσουν δίπλα στο κρεβάτι τους την ώρα που φώναζαν. Μη μ' αφήνεις να καταλάβεις πόση αγωνία είχαν για μια ακόμα ανάσα και τι εννοούσαν. Όταν έλεγα ότι έφτιασα αίμα. Εσύ δεν μπορείς ούτε να τα φανταστείς όλα αυτά. Εγώ τα έβλεπα. Άκουγα. Έλα, μ' ακούς? Έλα, πού είστε? Δεν ακούω. Λαϊκά. Όχι, εντάξει. Δεν τώρα σε κανείς άλλο. 40 λεπτά. Ναι, το κοτόπουλο πάλι. Όχι, χωρίς το παιδιά, δεν είναι. Οκ, καλά, λαϊκά. Εντάξει, ναι.
Thank you.